Ζούσε ο ταπεινός γίγαντας. Ζούσε κάποτε σε ένα δάσος ένας πολύ ταπεινός γίγαντας μαζί με τη γάτα του. Ζούσαν μαζί σε ένα μικρό σπιτάκι στο δάσος. Όλα κυλούσαν ήρεμα, μέχρι που μια μέρα ήρθε ένα μάτσο παλιόπαιδα και κάνανε ζημιές. Μόλις έφυγαν, ο γίγαντας επισκέβασε τις ζημιές χωρίς να θυμώσει. Την άλλη μέρα τα παιδιά ήρθαν πάλι και έκαναν πάλι ζημιές. Ο γίγαντας δεν ήξερε τι να κάνει, αλλά δεν θύμωσε. Αυτό συνεχίστηκε για πολλές μέρες. Κάτι ποτέ όμως, τα παιδιά δεν ξέρω που το βρήκαν το σκοινί, αλλά το παρατράβηξαν. Κλείδωσαν το γίγαντα στο σπίτι του. Εκείνος κοπανούσε το κεφάλι του στη βόρτα και τα παιδιά του άνοιξαν την ώρα που θα την γκρέμιζε, ενώ είχε πάρει φόρα και κρατούσε μια γλάστρα με ένα φυτό. Όταν έπεσε κάτω φώναξε «Πάνω τους νιαρνιαρούδα!». Η γάτα άρχισε να τους κυνηγάει και κρατούσε στο μέτωπο τον αρχηγό τους, τον πιο μεγάλο και πιο ψηλό. Από εκείνη τη μέρα η καρδιά του γίγαντα πέτρωσε. Τα παιδιά μεγάλωσαν και δεν ξαναενόχλησαν τον γίγαντα, ο οποίος βαρέθηκε να είναι κακός και ξανά έγινε καλός. Τέλος.